Με λένε Φωτεινή και είμαι εδώ πέρα με τον κολλητό μου τον Άκη. Πες γεια. Γεια σας παιδιά. Και σήμερα θα παίξουμε το Rope Swing Hobby. Και να ξέρετε θα είμαστε μαζί. Θα το παίζουμε μαζί δηλαδή. Οπότε λέω να ξεκινήσουμε. Έλα πάμε. Λοιπόν, δεν είναι δύσκολο. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο. Εύκολο. Είναι εύκολο. Δεν μπορούσε να το περάσει. Θα μπορούσα να πήγαινα από την άλλη την πλευρά, τέλος πάντων. Εγώ το World 1 το έχω περάσει στο World 3. Απλά για να κάνουμε το βίντεο. Επειδή εγώ το έπαιζα από πολύ παλιά. Και ο Άκης δεν το έπαιζε από πάρα πολύ παλιά. Οπότε ναι. Ναι. Τέλος πάντων. Βοήθεια. Έλα ρε. Ναι, δεν είναι χάλια, εντάξει. Ναι, περίμενε λίγο, κάτσε. Κάτι έγινε λοιπόν, ξέρεις τι έγινε. Έχει ένα τρόλ το παιχνίδι, ναι, αυτό το τρόλ. Όχι! Κι εγώ έπαιζα. Περιμένεις. Κι εγώ έπαιζα ρε. Φωτεινή. Δεν μπορώ να το κάνω. Όχι εδώ. Εγώ δεν έχω πόδι. Πόδι. Τι λες, παιδί μου, τι λες. Δεν μπορώ. Βοήθεια. Από πάσα. Έλα ρε δίγε. Εγώ θα προχωρήσω ένα level γιατί δεν το μπορώ αυτό. Θέλω λίγο να πνιγείς, το καταλαβαίνεις. Α, το έκανα. Όχι. Το έκανα. Α, εδώ πάμε. Πού είσαι? Εδώ. Είναι λες, αυτό το παιχνίδι είναι λες και είναι... σταμάτα λίγο να μιλήσω. Είναι λες και είναι παρκούρ. Βασικά παρκούρ είναι ακριβώς, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν... Σταμάτα να επαναλαμβάνεις τι λέω. Οπότε πρέπει να συνεχίσουμε λίγο να παίζουμε. Ναι, ακριβώς. Οκ, λίγο να κάνουμε λίγο μια μεταφορά. Ναι. Γιατί να πω, έφυγα λίγο το δωμάτιο μου και πήγα στο στούντιο. Είναι κοντά, αρχικά. Επειδή εδώ πηγαίνω μετακινηθώ, οπότε... Λοιπόν, είμαστε καλά εδώ πέρα σε αυτό το σημείο που είμαστε. Γιατί δεν ξέρω αν μπορώ να περάσω. Πού είσαι? Είσαι κάτω! Εντάξει. Είσαι ακόμα στον εννοηστήρα. Όχι, είμαι στο level 27. Και μόλις άπεσα. Γουρσουζεύω τον εαυτό μου. Όχι, θα με περιμένεις, οκ. Όχι. Όχι, θα με περιμένεις. Είμαι στο level 28, κρίμα. Δεν ξέρω καν που είναι εδώ μεταξύ. Θα περιμένεις λίγο γιατί εγώ είχα κάνει μια μεταφορά από το δωμάτιο μου στο στούντιο. Μάλιστα. Να σε. Πού πυροβολάμε? Κάτω στο χ. Λίγο. Δεν είναι άρρωστη, αλλά δεν ξέρω τι με έπιασε. Με πόνεσε ο λαιμός, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Οκ. Τι οκ, μωρέ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πώς ανεβαίνω εδώ πάνω, πώς ανεβαίνω? Μπορώ να φέρω σκηνιά που θέλω. Δεν ξέρω. Πάντως, παιδιά, εμείς το βίντεο θα είναι κάπου στα 8 με 9 λεπτά. Να ξέρετε, δεν θα είναι πάρα πολύ μεγάλο, γιατί θα μου πάρει πάρα πολύ ώρα να το ανεβάσω. Οπότε ναι. Γι' αυτό... Άρα είστε εδώ στο καλό δρόμο. Ναι, και εγώ έχω ανέβει πιο ψηλά από αυτό, δεν σε ενδιαφέρει. Κάνουμε fake βίντεο πόση ώρα?
4 λεπτά. Σε λίγο θα κλείσουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όπα. Η σκοτεινή με λένε, αλλά με φωνάζει Φέι, δεν ξέρω γιατί. Έχει σου συνηθίσει. Τι ψέματα λέει. Κάποιος άλλος. Τι. Κάποιος άλλος έχει συνηθίσει. Ποιος. Κάποιος άλλος έχει συνηθίσει σε λέει Φέι. Ποιος. Ποιος. Κάποιος. Ποιος. Δεν Δεν κατάλαβα. μπορώ να δω το βίντεο, όχι. Ωραία, λοιπόν, θα κλείσω για ένα λεπτάκι, για εσάς θα είναι ένα δευτερόλεπτο, οπότε ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Σας είπα, για εσάς είναι ένα δευτερόλεπτο, αλλά μετά κατάλαβα ποιος ήταν, αλλά δεν μπορώ να το πω ούτε εγώ. Δεν μπορώ να το πω γιατί έχεις και με πένα. Είναι προσωπικό, ναι. Τέλος πάντων. Μπρε, βαριέμαι τη ζωή μου. Δεν γίνεται αυτό το παιδί. Δεν γίνεται αυτό το παιδί άλλο. Τέλος πάντων. Ρε, σε 3 λεπτά θα κλείσουμε. Τώρα δηλαδή τι περίμενε. Πώς το έχεις αφήσει. Τι? Ναι, σε λίγο θα κλείσουμε το βίντεο αναγκαστικά. Δεν πειράζει, θα κάνουμε κι άλλο μετά. Ναι, θα ανεβάσουμε σήμερα λογικά 2 Και θα βίντεο. ανεβεί κι άλλο βίντεο στο κανάλι. Ναι. Θα ανεβεί κι άλλο βίντεο στο κανάλι και θα γράψουμε στην περιγραφή και στο βίντεο του βίντεο άμα θέλει. Γεια σας παιδιά, λοιπόν, υπήρχε ένα πρόβλημα με το ίντερνετ, αλλά αναγκαστικά πρέπει να κλείσουμε αυτό το βίντεο, οπότε... Ναι παιδιά, πρέπει ναι, να κλείσουμε. πρέπει να το κλείσουμε. Λοιπόν, αν σας άρεσε, περίμενε καλέ, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, να κάνετε like, να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι για να λαμβάνετε περισσότερα βίντεο από εμάς. Λοιπόν, πρέπει να σας απολυθείτε. Οπότε, bye bye guys. Bye bye guys.